δηλαδή με γιορτή που έχει εκεί εδώ στην πλατεία του Τέλους και εδώ στα Δόλμα Βενιζέλου, μαθητές και μαθήτρες θα μάθουν την αξία του φούτου και των λαχανικών σε μια γιορτή για τα 96 χρόνια λειτουργίας των λαϊκών αγορών. Πολύ σημαντική η σημερινή εκδήλωση. Θέλω όμως να τοποθετηθώ και για την αξία των λαϊκών αγορών, λέγοντας ότι οι λαϊκές αγορές είναι κομμάτι της ζωής μας αλλά και της οικονομίας μας. Και είναι ταυτισμένες με την προσφορά φρέσκων και ποιοτικά καλύτερων προϊόντων, τα οποία μας προσφέρουν σε προσιτές τιμές. Γι' αυτόν τον λόγο και είναι πάρα πολύ αγαπητές και πάρα πολύ ενδιαφέρουσες για τα νοικοκυριά μας. Εμείς, σαν Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, είμαστε κοντά στους ανθρώπους των λαϊκών αγορών, υποστηρίζοντας το έργο τους με δράσεις και παρεμβάσεις. Επίσης, σε στενή συνεργασία με τους ανθρώπους των λαϊκών αγορών, κάνουμε κοινωνικές δράσεις που έχουν έντονο κοινωνικό αποτύπωμα, όπως είναι ο Πάγκος της Αλληλεγγύης και η τακτική συλλογή τροφίμων για τους ευάλωτους συμπολίτες μας. Όσον αφορά τη σημερινή γιορτή, που είναι υπέροχη και την παρακολουθούμε κάθε χρόνο και κάθε χρόνο είναι πάντα καλύτερη, με την παρουσία μας εδώ αποδεικνύουμε τη μεγάλη σημασία την οποία δίνουμε στην καθημερινή προσφορά όλων αυτών των ανθρώπων για να τροφοδοτήσουν τα νοικοκυριά μας. Σας ευχαριστώ.